εκλεκτοί προσκεκλημένοι μας, αγαπητοί φίλες και φίλες, και πάλι καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας για τη σημερινή συγκλονιστική σας παρουσία εδώ, στο Δημοτικό Θέατρο Μυτιλίνης. Είναι στιγμές όπως αυτοί που μας ενώνουν, που μας κάνουν περήφανους. Το μήνυμά σας αντυχεί σε όλα τα χωριά του Δήμου Μυτιλίνης. Το μήνυμά μας αντυχεί σε κάθε γωνιά του Δήμου μας. Είναι η φωνή σας που καλεί για αλλαγή, για ένα Δήμο που θα αντιπροσωπεύει και θα εξυπηρετεί τις ανάγκες μας. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς για την αγάπη σας, την εμπιστοσύνη σας, τα αληθινά... αυθόρμητα, όμορφα χαμόγελά σας, τη ζεστασιά στις ματιές σας. Η παρουσία σας είναι ένα καθαρό μήνυμα υποστήριξης και συμμετοχής στο δημοκρατικό διάλογο με τον Πανάγο Κουφέλο. Η παρουσία σας μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Μας επιβεβαιώνει την εκτίμηση και την αναγνώριση που εσείς τρέφετε στο πρόσωπο του Πανάγου Κουφέλου και υποψηφίου Δημάρχου Δήμου Μυτιλίνης. Ο Πανάγος Κουφέλος, υποψήφιος Δήμαρχος Δήμου Μυτιλίνης, αντιπροσωπεύει τις αξίες μας, αλλά και τις ελπίδες μας για ένα δυναμικό Δήμο. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, χρειαζόμαστε ηγέτες που να έχουν το όραμα, να έχουν τη δύναμη, αλλά και την αποφασιστικότητα να φέρουν την αλλαγή που όλοι επιθυμούμε. Εμπιστευόμαστε λοιπόν τον Πανάγο Κουφέλο! Στηρίζουμε το όραμά του για ένα Δήμο που θα αντικατοπτρίζει τις ανάγκες και τις επιθυμίες μας. Για ένα Δήμο ανοιχτό, ευημερούντα, ευρωπαϊκό, που όλοι θα είμαστε περήφανοι. Για ένα Δήμο έτσι ακριβώς όπως τον ονειρευόμαστε. Κυρίες και κύριοι, είμαστε εδώ σήμερα και στηρίζουμε το όραμα ενός ανθρώπου που θέλει, που μπορεί και πρέπει να τον εμπιστευτούμε για να αλλάξει επιτέλους η ζωή μας ριζικά. Για ένα Δήμο που μας αξίζει. Για ένα Δήμο που σας αξίζει. Γιατί ο Πανάγος Κουφέλος και θέλει και μπορεί. Αγαπημένοι μας φίλοι, κυρίες και κύριοι, κοντά μας ο αυριανός Δήμαρχος Μυτιλίνης, Πανάγος Κουφέλος! Στην κεντρική ομιλία του συνδυασμού μας. Τον Έλληνα
δικαστικό και πολιτικό βουλευτή με τη Νέα Δημοκρατία από το 2012, που διετέλεσε Υπουργός Εσωτερικών και Υπουργός Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, Αντιπρόεδρος της Βουλής και Πρόεδρος της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Κοινοβουλευτικής Δεοντολογίας. Χαιρετίζω την μεγαλειώδη, ενθουσιώδη και πρωτοφανή συγκέντρωση που έγινε ποτέ για Δήμο. Η αίθουσα είναι μικρή. Είναι μικρή για να χωρέσει την αγάπη σας, τα όνειρα και τις προσδοκίες για το Δήμο μας. Και να ξέρετε ότι δεν θα διαψευστείτε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καταρχάς θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για την αγάπη και τη συμπαράσταση που έχετε δείξει όλα αυτά τα χρόνια στην μεγάλη δημοκρατική παράταξή μας. Την παράταξη η οποία αλλάζει την Ελλάδα, αλλάζει τον τόπο και αλλάζει και τα νησιά μας. Αλλάζει μαζί με τον Πανάγο Κουφέλο, θα αλλάξει και ο Δήμος μας. Είμαστε λοιπόν όλοι υποχρεωμένοι. Είστε υποχρεωμένοι. Είμαστε υποχρεωμένοι όλοι. Όλοι να βοηθήσουμε για την αλλαγή του Δήμου. Γιατί αξίζει πολλά. Γιατί και το πολύπαθο νησί μας έχει το πιο ωραίο νησί. Έχει εγκαταλειφθεί για πολλά χρόνια. Και τα τελευταία χρόνια με τη Νέα Δημοκρατία κατορθώνει να ανορθώσει ανάστημα και να προοδεύσει. Και είναι ευκαιρία σήμερα. Είναι ευκαιρία με την κυβέρνησή μας και τον Κυριάκο Μητσοτάκη που γίνονται τεράστια έργα σε όλη την Ελλάδα αλλά και στον τόπο να αλλάξει και η Λέσβος. Και η Λέσβος θα αλλάξει αλλάζοντας εικόνα και προοπτική η πρωτεύουσά της, η Μυτιλίνη. Και το λέω αυτό διότι δεν είναι λόγος και θέλω να το συνδυάσω και με την αυτοδιοίκηση. Τα μεγάλα έργα που είχαν δεκαετίες να γίνουν στο χωριό μας, στον τόπο μας, στα χωριά μας, στην πόλη μας, γίνονται μόνο τώρα με τη Νέα Δημοκρατία και με πρωθυπουργούς της Νέας Δημοκρατίας από το 2012 έως σήμερα. Να αναφέρω σε περιληπτικά μερικά από τα μεγάλα έργα τα οποία έχουν γίνει, μόνο και μόνο για να μπορέσετε να καταλάβουμε όλοι πώς μπορούμε να τα συνδυάσουμε αυτά με την τοπική αυτοδιοίκηση. Πάρτε παράδειγμα το νοσοκομείο της Μυτιλίνης, το οποίο ανακαινίστηκε εκ βάθρων και κάναμε 4.500 καινούργιες τετραγωνικά μέτρα με δυο μεγάλα κτίρια τα οποία κάναμε. Και ήδη αυτή τη στιγμή ετοιμάζομαι και το ψυχιατρίο, το οποίο έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Η μεγάλη αρτηρία Καλονής Συγρίου τελειώνει και σε λίγο καιρό θα έρθει ο Πρωθυπουργός για να την εγγενιάσει. Το λιμάνι του Συγρίου που αλλάζουν τη μορφή. Αλλάζουν τη μορφή του νησιού μας. Το φράγμα Τσικνιά, ένα από τα μεγαλύτερα έργα τα οποία έχει εντάξει ο Πρωθυπουργός στα μεγαλύτερα έργα που γίνονται στην Ελλάδα τώρα που θα λύσει το πρόβλημα ίδρυψης όλης της Λέσβου και ένα μεγάλο κομμάτι της άρδευσης του κάμπου Καλονής. Όλα αυτά όμως δεν μπορούν να ολοκληρώνονται χωρίς να υπάρχει η σύμπραξη, η συνέργεια, η συναπόφαση και ο κοινός σχεδιασμός με την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού. Και όσον αφορά εμάς εδώ, όσον αφορά τον Δήμο Μυτιλίνης με την δημοτική, την καινούργια δημοτική αρχή. Διότι τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία υπάρχουν και δίδονται σήμερα αφιδώς, ενώ παλιά παρακαλούσαμε να πάρουμε χρήματα τόσο από το ΕΣΠΑ όσο και από τα προγράμματα δημοσίων επενδύσεων, τώρα έρχεται άφθονο χρήμα, αρκεί να έχουμε μελέτες, να έχουμε προγράμματα για να μπορέσουμε να τα απορροφήσουμε. Και αυτά δυστυχώς για πολλά χρόνια έλειψαν από την Μυτιλίνη και από τα άλλα νησιά μας
και ο λόγος που είμαστε εδώ όλοι σήμερα είναι αυτό, να δώσουμε ένα μήνυμα αλλαγής για την περαιτέρω ανάπτυξη. Φίλες και φίλοι, πριν 4 χρόνια όλοι μας, πολλοί από μας και πολλοί από εσάς, ξεκινήσαμε μια νέα αρχή με καινούργια όνειρα, με μια προοπτική για να αναπτυχθεί το νησί μας περισσότερο και ως αφετηρία, ως όργανο κίνησης όλων αυτών των διαδικασιών ήταν ο Δήμος. Γιατί έπρεπε μέσω του Δήμου και τη συνύπαρξη όλων των δυνάμεων που θα μπορούσαν να βοηθήσουν να μπορέσαμε να αλλάξουμε πάρα πολλά πράγματα στο νησί μας, με προγραμματισμό, με όνειρα και με προοπτική, για να μπορέσουμε να φέρουμε αυτό το επιθυμητό πρόγραμμα που θέλαμε για το τόπο μας. Προσωπική μου πίστη, το έχω πει κι άλλη φορά, είναι ότι όσοι ασχολούνται με τα πολιτικά, με τα πολιτικά πρόσωπα, με τα κοινά, πρέπει να έχουν αυτές τις αρχές που πρέπει να χαρακτηρίζουν τον πολιτικό, τον άρχοντα της Δημοτικής Αρχής, για να μπορέσει να υπάρχει μία πρόοδος και μία προοπτική. Και αυτές οι αρχές είναι οι οποίες πρέπει να έχουν, είναι η δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη στο Δήμο, δικαιοσύνη στους πολίτες, ισότητα, αντιμετώπιση με ισότητα όλων των πολιτών. Η δεύτερη μεγάλη προοπτική η οποία πρέπει να έχει για αρχή, πρέπει να έχει ο Δήμο, ο Δήμαρχος και κάθε πολιτικό πρόσωπο, είναι η αποτελεσματικότητα. Πρέπει να είσαι αποτελεσματικός, αποφασιστικός και αποτελεσματικός για να μπορέσεις να πετύχεις αυτά τα οποία ονειρεύεσαι. Το τρίτο είναι η διαφάνεια. Μια διαφάνεια η οποία δυστυχώς, ειδικά στην τοπική αυτοδιοίκηση, σε πολλά μέρη, αλλά και στον τόπο μας, έλειψε. Είναι πολύ μεγάλη δουλειά η Δημοτική Αρχή να έχει διαφάνεια σε όλα. Να μην συναλλάσσετε, να συναλλάσσετε στη βοήθεια για να γίνουν τα έργα, αλλά καμιά συναλλαγή με τους εργολάβους και τους τα μεγάλα συμφέροντα τα οποία παίρνουν τα έργα. Και το τρίτο είναι η ευπρέπεια. Η ευπρέπεια που πρέπει να έχουμε με τους συμπολίτες μας. Τους συμπολίτες που πρέπει να τους βλέπει και ο Δήμαρχος με μεγάλη κατανόηση και να μην υπάρχει αλαζονία. Δεν μπορεί να είσαι κλεισμένο σε ένα γραφείο σου και να αψηφάς τα προβλήματα τα οποία έχει ο Δημότης σου. Πρέπει να είσαι κοντά του συνέχεια. Και έρχομαι στο πρώτο ερώτημα για να πω και στην ουσία του θέματος. Ανταποκρίθηκε η προηγούμενη ηγεσία του Δήμου. Ο επικεφαλής του Δήμου ανταποκρίθηκε αυτές στην προοπτική και στις προσδοκίες των πολιτών. Δεν θα ισχυριστώ και θα είναι άδικο να πω ότι δεν υπήρχε θέληση, ότι δεν υπήρχε πρόγραμμα. Θα πω όμως ότι δεν υπήρχε όραμα, δεν υπήρχε ικανότητα, δεν υπήρχε δυνατότητα για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε. Και όταν λέω δυνατότητα, δεν αναφέρομαι στην αντικειμενική δυνατότητα, η οποία μπορεί να μην υπάρχει για πολλούς λόγους, για να μην υπάρχουν πόροι, να μην υπάρχουν προοπτικές κλπ. Μιλάω για την υποκειμενική δυνατότητα. Δηλαδή αυτό το έμφυτο που πρέπει να έχει όποιος ασχολείται με τα πράγματα είτε στην κεντρική πολιτική σκηνή είτε στην αυτοδιοίκηση για να μπορέσει να δώσει όραμα και να φτιάξει τον τόπο του, να έχει μια καλύτερη μέρα. Έτσι λοιπόν χάθηκαν πάρα πολλά χρήματα από τα προγράμματα που σας ανέφερα, από το ΕΣΠΑ και από το Ταμείο Ανάκαμψης. Και το λέω αυτό γιατί πρέπει να καταλάβουν οι πολίτες και αυτοί οι οποίοι είναι κάπως δυσαρεστημένοι γιατί έγινε αυτή η αλλαγή και πρέπει να το αντιληφθούν ότι ναι, χάθηκαν πολλά χρήματα, πολλά εκατομμύρια ευρώ από το Ταμείο Ανάκαμψης. Είναι πάρα πολλά, θα σας αναφέρω 2 παραδείγματα τα οποία έτυχε να τα χειριστώ. Η κυρία Μενδώνη, υπουργός Πολιτισμού, η οποία αγαπά πάρα πολύ τον τόπο, διέθεσε 2,5 εκατομμύρια γιατί ένας προορισμός ευρωπαϊκός, για να μην πω παγκόσμιος, είναι η επίσκεψη στο Μουσείο του Θεόφιλου και στην Δημοτική Πινακοθήκη. Βγάλαμε 2,5 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία έπρεπε να έχουν γίνει μελέτες και να έχουν ολοκληρωθεί. Απεντάχθησαν αυτά χωρίς κανένα λόγο. Χάθηκαν γιατί δεν υπήρχαν μελέτες. Γιατί θα έπρεπε η Δημοτική Αρχή να πει στους υπαλλήλους όταν ισχυριζόταν ότι δεν επορκούν τη λέξη «εντέλεστε».
Και αυτό, Πανάγω, όταν γίνεις με τον καλό Δήμαρχος, θα το έχεις κανόνα. Είναι άλλο η παρανομία και άλλο η παρατυπία όταν για το καλό. Ένα μεγάλο θέμα το οποίο απασχόλησε πάρα πολύ όλο το νησί και συγγνώμη για την έκφραση, έφτισα αίμα για να το πετύχουμε με τον τότε υφυπουργό ψηφιακής διακυβέρνησης, τον Λιβάνιο, ήταν αυτό που μου έθεσαν ο αντιδήμαρχος Πλωμαρίων μαζί με τα χωριά, με τους προέδρους του Ακρασίου, του Νεοχωρίου, του Αμπελικού. Ήταν οι λεγόμενες λευκές ζώνες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν μπορούσαν οι άνθρωποι να δούνε τηλεόραση. Βλέπανε σε πολλά χωριά, βλέπαν Τουρκία, σε άλλα μέρη δεν έπιαναν κανένα σταθμό. Περάσαμε ειδική διάταξη μαζί με το Λιβάνιο. Φρόντισαν να προεδρεύουν. Μόνο και μόνο για να μπορέσει να στηθούν οι κεραίες σε πολύ επίκαιρα σημεία, για να μπορέσει όλη η Λέσβος και οι άνθρωποι, ειδικά οι συνταξιούχοι που κλείνονται το χειμώνα στα σπίτια τους, για να έχουν μία τηλεόραση, να βλέπουν εκπομπές, να περνάει η ώρα τους. Σας πληροφορώ ότι από τα Σκόπια, τη Βουλγαρία, άλλα νησιά του Αιγαίου έχουν τελειώσει το θέμα και εμείς, παρά τις παρενέσεις και τα επιχειρήματά μου, αυτή τη στιγμή δεν έγινε το παραμικρό. Αυτά ήταν θέματα που με στενοχωρούσαν, γιατί δεν έβλεπα προοπτική. Και ερχόμαστε στο δεύτερο ερώτημα. Μπορεί ο Κουφέλλος, ο Πανάγλος, μαζί με τους εκλεκτούς συνεργάτες που έχει επιλέξει, να δώσει όραμα και προοπτική στον τόπο? Τον Πανάγλο Κουφέλλο τον γνωρίζω πολλά χρόνια, από μικρό παιδί, από φοιτητή. Αλλά τον γνώρισα πολύ καλύτερα τα τελευταία χρόνια. Από τότε που ασχολούμαι και εγώ με την πολιτική. Και κατάλαβα ότι τι αγάπη έχει για τον τόπο, ποιες είναι οι προοπτικές που έχει και πόσο βοήθησε, ειδικά γιατί τον ξέρει πολύ καλά, τον πρωτογενή τομέα και τον τουρισμό. Γιατί μη γελιόμαστε, η Μυτιλίνη δεν έχει βαριά βιομηχανία. Δεν έχει, εκτός από τουρισμό και από τον πρωτογενή τομέα, τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Δεν έχουμε άλλους πόρους. Ούτε βαριά βιομηχανία έχουμε, ούτε μεγαλοεφοπλιστές. Άρα λοιπόν, εκεί τον τσέκαρα πόσο πολύ αγαπούσε και είχε έτοιμα ζητήματα για τον πρωτογενή τομέα με τον οποίο εργαστήκαμε και θα αναφερθώ σε λίγο. Άρα λοιπόν, τώρα τι χρειάζεται? Χρειάζεται μία δημοτική αρχή η οποία θα μπορεί να έχει ένα όραμα, να αξιοποιεί τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία μας προσφέρονται, όπως σας ανέφερα, για να μπορέσουμε να τα αξιοποιήσουμε και να γίνουν μεγάλα έργα. Δεν έχουμε ναυτιλία, όπως είπα. Έχουμε όμως τους αγρότες μας, τους ψαράδες, τους μελισσοκόμους, τους κτηνοτρόφους. Φίλες και φίλοι, ξέρω ότι αυτοί που απέτυχαν κατά την προηγούμενη πολιτική, τη θητεία, τη δημοτική, προσπαθούν να υπονομεύσουν την προσπάθεια αυτή, είτε από μικρότητα, είτε από πικρίες. Τους απαντάμε ότι οι προοδευτικοί πολίτες του τόπου αυτού προχωρούν για το αύριο ενωμένοι. Θα πάω μια έκφραση που θα ήθελα να μην παρεξηγηθώ. Και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι υπονομεύουν αυτή την ενότητα την οποία προσπαθούμε να φέρουμε με την καινούργια Δημοτική Αρχή με επικεφαλής τον Πανάγο. Αλλά δεν θα επιτρέψουμε και σε κανέναν να μπορεί να την οθεύσει. Γιατί ισχυρίζονται μερικοί από αυτούς υποκρινόμενοι ότι η πρόθεσή τους είναι να είμαστε ενωμένοι. Αναιρούν όμως αυτή το λεξιλόγιο τους αυτό, αυτή την τοποθέτησή τους την αναιρούν, αγνοώντας ότι η πρόθεση δεν είναι σύνθημα, αλλά είναι εσωτερική ειλικρίνεια και ως βίωμα εμφανίζεται ως δυνατότητα και ως αποτέλεσμα συμπεριφορών. Δεν μπορούν λοιπόν κάποιοι να βλέπουν την ενότητα ως μέσο προβολής ή για ειδωτηλή σκοπούς, για να μην πω άλλες εκφράσεις. Συνεπώς, είναι βέβαιο ότι πρέπει αυτή τη στιγμή να απευθυνθούμε σε όλους τους πολίτες και να πούμε και αυτούς που είναι δυσαρεστημένοι, που έχουν παρασυρθεί ότι δήθεν
η δημοτική αυτή αρχή έχει απομονώσει κάποιος. Εμείς όλους αυτούς τους αγνούς ανθρώπους τους θέλουμε κοντά μας και τους θέλουμε στην αγκαλιά μας και τους λέμε ελάτε για τον τόπο μας. Ελάτε να βοηθήσετε όλοι τη νέα δημοτική αρχή, χωρίς αντιπαλότητες. Και ξέρω ότι είναι μερικοί οι οποίοι, συγχωρέστε μου την έκφραση, δεν το θέλουν αυτό. Είναι μια έκφραση που λέγεται εδώ στην Μυτιλή και παρακαλώ συγχωρέστε με. Είναι αλήθεια ότι τους χαλάσαμε τη σούπα. Και αντιλαμβάνεστε λοιπόν γιατί αυτή η αντιπαλότητα την οποία είχα. Και δεν αναφερόμεθα βέβαια στους αγνούς ανθρώπους, τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έχουν αγωνία και βλέπουν το αύριο της πόλεως μας να είναι καλύτερο. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Και θα το κάνουμε μαζί με τον Πανέγο, όλοι μαζί, με τον Πουφέρα. Κάναμε με τον Πανάγο που η ιδέα του ήταν να γίνει ο Ελγάς στη Μυτιλίνη και είχε ως αποτέλεσμα. Ο Ελγά να κάνει την καταμέτρηση πριν 2 χρόνια για να μπορέσουμε όλοι μαζί με τον σχεδιασμό τον οποίο κάναμε μαζί με τον Πανάγο για να μπορέσουν να πάρουν όλοι, μόνο η Μυτιλίνη, η ελαιοπαραγωγή μας, τα 21 ευρώ καταστρέφουν. Και τώρα... Τώρα δεσμεύομαι και εγώ να υλοποιήσω την ιδέα του, ούτως ώστε να υπάρχει και ο ΠΚΠ στην Μυτιλίνη, παράδειγμα, για να μην ταλαιπωρούνται ο κόσμος. Άρα, δεν ήθελα να πω πολλά, ούτε κορώνες. Ήθελα να είναι ουσιαστικά. Ένα λοιπόν λέω, Πανάγο, είμαι σίγουρος ότι δεν θα διαψεύσεις τους πολίτες, γιατί αν τους διαψεύσεις, θα είμαστε εδώ απέναντί σου. Ξέρω όμως, ξέρω όμως και προσωπικά την αγάπη που έχεις για τον τόπο, την εργατικότητα, κυρίως την εντιμότητά σου και είμαστε εδώ όλοι να σε βοηθήσουμε όχι για τίποτα άλλο, για τη Μυτιλίνη, για τις οποίες είμαστε όλοι οφειλέτες. Να είστε καλά. Καλή νύχτα.